Λοιπόν, επειδή εδώ στον Focus FM είμαστε μια μεγάλη ραδιοφωνική παρέα που είναι σε καθημερινή βάση μαζί, θέλω να γνωρίσουμε και εγώ και οι ακροατές λίγο καλύτερα την Πόπη. Εγώ είμαι κλινική νευροψυχολόγος, έχω διδακτορικό από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στην κλινική νευροψυχολογία και τα τελευταία 7 χρόνια, πάω για 8, είμαι σύμβουλος ψυχολόγος στο Σχολείο Δεύτερης Ευκαιρίας Φυλακών Διαβατών, ενώ τα τελευταία 4 χρόνια είμαι υπεύθυνη στο Κέντρο Δημιουργικής Απασχόλησης Ατόμων με Αναπηρία του Δήμου Καλαμαριάς και ασχολούμαι φυσικά με τις χρόνιες ασθένειες, με την κατάθλιψη, με το άγχος, με κάποιες τέτοιες διαταραχές, με τα συναισθήματα και με όλα αυτά. Πριν πάμε να αναλύσουμε για την κατάθλιψη, το τι ακριβώς είναι, τα συμπτώματα κτλ., θέλω να μου πεις άμα πιστεύεις ότι η κρίση στην Ελλάδα έχει επηρεάσει σε αυτόν τον τομέα τους ανθρώπους. Η κρίση στην Ελλάδα έχει επηρεάσει πάρα πολύ προς την κατεύθυνση της κατάθλιψης για πολλούς και διάφορους λόγους. Όπως? Όπως παράδειγμα ότι χάσαμε αυτά που είχαμε καταρχήν. Είχαμε συνηθίσει σε ένα συγκεκριμένο τρόπο ζωής και με την κρίση δεν μπορούσαμε να έχουμε αυτό το τρόπο ζωής. Για τη διαπαιδαγώγηση ποια είναι η άποψή σου? Η διαπαιδαγώγηση παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και στην κατάθλιψη και στην πορεία και άλλων ασθενειών. Όταν ένα παιδί μεγαλώνει από τους γονείς του γνωρίζοντας ότι θα τα έχει όλα και μπορεί να τα έχει όλα, κάποια στιγμή απογοητεύεται. Και αυτή η απογοήτευση μπορεί να είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος των γονέων πάνω σε αυτό το κομμάτι. Βέβαια, είναι πολύ σημαντικός και είναι πολύ σημαντική η οριοθέτηση. Πρέπει να μπαίνουν όρια στα παιδιά. Εγώ πάντα το λέω στους γονείς, ακόμα και σε παιδιά με ειδικές ανάγκες που έχω εγώ στο κέντρο, και πάντα λέω στους γονείς όρια. Τα όρια είναι πάρα πολύ σημαντικά. Ναι, αλλά τα όρια πρέπει με κάποιο συγκεκριμένο τρόπο να τα βάλεις. Δεν είναι έτσι εύκολο. Βέβαια, είναι δύσκολο. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχουν και ειδικοί. Μπορούν και οι γονείς να συμβουλεύονται και τους ειδικούς, κάποιο ψυχολόγο, κάποιο παιδοψυχολόγο. Είναι δύσκολο, αλλά παρόλα αυτά κάνουν πολύ καλό. Δες, εγώ ψάχτηκα λίγο για τον πληθυσμό γενικά και βλέπω ότι οι γυναίκες είναι περισσότερες οι οποίες πάσχουν από αυτό. Από την κατάθλιψη. Ναι. Οι γυναίκες είναι περισσότερες που πάσχουν από την κατάθλιψη και ένας λόγος και ένας λόγος είναι και οι ορμόνες. Δηλαδή οι ορμόνες της εμμήνου ρήσεως, οι ορμόνες όταν μια γυναίκα γεννήσει μετά έχει πολλές πιθανότητες να πάθει επιλόχιο κατάθλιψη. Βέβαια δεν παθαίνουν όλες οι γυναίκες επιλόχιο κατάθλιψη. Απλά επειδή όταν γεννάει η γυναίκα και μετά τον τοκετό τα επίπεδα των ορμονών πέφτουν απότομα, δεν γίνεται σταδιακή πτώση τις ορμόνες που είχε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Οπότε ένας λόγος είναι και αυτός. Δηλαδή είναι και επιστημονικά αποδεδειγμένο ότι οι περισσότερες γυναίκες είναι καταθλιπτικές. Όχι ακριβώς. Όχι ακριβώς. Να πούμε ότι η κατάθλιψη δεν είναι κάτι μόνιμο. Όχι. Είναι μια διαταραχή. Οι πιο πολλοί το έχουν στο μυαλό τους, έχω κατάθλιψη, θα κρατήσει πάρα πολύ καιρό. Όχι, δεν είναι κάτι μόνιμο. Απλά θέλει αντιμετώπιση. Έτσι, θέλει αντιμετώπιση, θα τα πούμε και σταδιακά να μάθει και ο κόσμος, ας πούμε, για να μπορεί να βοηθήσει και τους δικούς του. Θέλει αντιμετώπιση, μπορούν να βοηθήσουν και οι οικοί, φυσικά. Ένα υποστηρικτικό δίκτυο είναι αναγκαίο, είναι απαραίτητο και αναγκαίο για την καλή εξέλιξη της νόσου. Απλά με αντιμετώπιση μπορεί ο ασθενής μετά να συνεχίσει κανονικά τη ζωή του. Συζητούσαμε με την Πόπη πριν μπούμε εδώ πέρα στο στούντιο. Και λέγαμε πόσο σημαντικό είναι να ξεκαθαρίσουμε ότι η κατάθλιψη δεν έχει διακρίσεις. Ναι. Μπορεί να χτυπήσει τον καθένα, φτωχό, πλούσιο, επαγγελματία, μη επαγγελματία. Θέλω να μου πεις ποια είναι τα συμπτώματα που μπορεί κάποιος να αναγνωρίσει στον εαυτό του ότι έχει κατάθλιψη. Τα συμπτώματα. Καταρχήν, δύο πολύ βασικά συμπτώματα είναι ένα έτσι αρνητικό άσχημο συναίσθημα, καταθλιπτικό συναίσθημα και η ανιδονία. Η ανιδονία είναι η απουσία της ευχαρίστησης, δηλαδή πράγματα που παλιά στη ζωή του τον ευχαριστούσαν κάποιον ο οποίος έχει κατάθλιψη, πάβουν να τον ευχαριστούν. Παράδειγμα, μπορεί να τον ευχαριστούσε πάρα πολύ ένα συγκεκριμένο σπορ, ένα χόμπι και τώρα δεν έχει το κουράγιο να ασχοληθεί. Επίσης έχει... Η διαμόρφωση της ρουτίνας με λίγα λόγια. Ναι. Ο ασθενής εμφανίζεται αποσυρμένος, έχει κάποια απάθεια, δεν κάνει πράγματα που έκανε πριν, επηρεάζεται και το σώμα του, δεν κοιμάται καλά, μπορεί να έχει απώλεια όρεξης για φαγητό. Σφιγμένο στο μάχη, να μην έχει όρεξη γενικά όπως το ξεκαθαρίζεις εσύ. Δεν έχει όρεξη για σεξ, δεν έχει ενδιαφέρον για σεξ, μπορεί να έχει κάποια δυσκολιότητα, δηλαδή επηρεάζεται και το σώμα αρκετά. Κάποιοι άνθρωποι λένε στον εαυτό τους έχουμε κατάθλιψη αλλά συνεχίζουμε να ζούμε. Ναι. Θέλω να το ξεπεράσω, αλλά δεν είναι το πρώτο που πρέπει να κάνω.
Ναι, ο ασθενής νιώθει συνήθως έτσι ένα πολύ άσχημο συναίσθημα και όσο αυτό αυξάνεται, έτσι, αυτό είναι ίσως κάποιο κίνητρο. Στην αρχή δεν δίνει σημασία, δεν δίνει κάποια σημασία και προσπαθεί μόνος του να το ξεπεράσει. Αλλά όσο το συναίσθημα, γιατί ό,τι τα αφήνεις, αυτό εξαπλώνεται. Ναι. Μετά ένα πολύ αρνητικό, ένα πολύ άσχημο συναίσθημα, το οποίο μπορεί να φτάσει και μέχρι αυτοκτονία, γιατί να μην ξεχνάμε ότι η κατάθλιψη όταν εξελίσσεται με ένα τέτοιο τρόπο και φτάνει στο πικ της, ας το πούμε, μπορεί να έχουμε και αυτοκτονικά επεισόδια. Αυτό που είπες πριν για το υποστηρικτικό δίκτυο. Ναι. Εγώ είμαι ένας τρίτος και βλέπω έναν πολύ καλό μου φίλο, ο οποίος δεν είναι καλά. Δεν έχει όρεξη και παρουσιάζει αυτά τα συμπτώματα που μας είπες. Ναι. Πώς μπορώ να τον βοηθήσω? Καταρχήν, το πρώτο πράγμα που ρωτάμε κάποιον που αγαπάμε και είναι φίλος μας είναι αν αισθάνεται καλά. Μια πολύ απλή ερώτηση. Πολλοί όμως το κρύβουνε και λένε ναι, μια χαρά είμαι. Ναι. Αν βλέπεις εσύ ότι ο φίλος σου δεν είναι πολύ καλά, ίσως μπορεί να του κάνεις κάποια κουβέντα, ένα πρώτο που θα μπορούσες, να απευθυνθείς σε κάποιον ειδικό, σε κάποιο ψυχολόγο. Και βλέπεις, ας πούμε, τις αντιδράσεις του. Αν το αρνείται τελείως και δεν θέλει να σου πει κάτι γι' αυτό, ένα πολύ απλό αλλά πολύ αποτελεσματικό είναι να του πεις ότι εσύ θα είσαι δίπλα του, όποτε θέλει να σου μιλήσει θα είσαι διαθέσιμος, και είναι έτσι κάτι πολύ απλό που μπορούμε να κάνουμε για τους ανθρώπους που αγαπάμε. Ποια είναι η άποψή σου στο θέμα ότι ο Έλληνας πολίτης θεωρεί ότι το να πας σε ψυχολόγο δεν είναι και τόσο φυσιολογικό? Ναι, υπάρχει αυτό το ταμπού, ας το πούμε. Βέβαια τα τελευταία χρόνια αυτό έχει μειωθεί, γιατί βλέπω ότι οι ψυχολόγοι και περισσότερη δουλειά έχουν και πολύ περισσότερος κόσμος δεν το σκέφτεται τόσο αρνητικά. Ξεπερνιέται. Ναι, δεν το σκέφτεται τόσο αρνητικά να πάει σε κάποιο ψυχολόγο, αλλά τα παλιότερα χρόνια θεωρούσε ο ασθενής ότι είχε το στίγμα ότι άμα πάω σε ψυχολόγο θα μου πούν ότι είμαι τρελός μέσα σε εισαγωγικά και ότι έχω κάποια ψυχική ανισορροπία. Οπότε φοβόταν αυτό το πράγμα. Αν και τα τελευταία χρόνια κάπως έχει ξεπεραστεί, βλέπω, και ίσως αυτό που υπάρχει είναι ότι πιο πολύ υπάρχει το ταμπού με τον ψυχίατρο παρά με τον ψυχολόγο τόσο πολύ, όπως τα παλιότερα χρόνια. Πόσο μπορεί να κρατήσει μια θεραπεία στην οποία θα ξεπεράσει κάποιος την κατάθλιψη? Γιατί πολλοί θεωρούν ότι με 2-3 συνεδρίες γίνεται δουλειά. Όχι, ναι. Αν πούμε ότι πάει σε κάποιο ψυχολόγο, μπορεί να χρειαστεί από 6 μήνες μέχρι 1 χρόνο. Θα χρειαστεί να κάνει κάποιες συνεδρίες. Μετά μπορεί να κάνει και φαρμακοθεραπεία παράλληλα. Γιατί... Όχι, εγώ είμαι κατά το φαρμάκο. Ναι. Το ξεκαθαρίσαμε. Και εγώ είμαι κατά το φαρμάκο. Συμφωνώ μαζί σου. Αλλά όμως, αν ο ασθενής έχει αυτοκτονικό ιδεασμό και πρέπει να δράσει, να γίνει κάτι άμεσα, έτσι, δεν πειράζει να πάρει και κάποιο φάρμακο. Μιλάμε για κάποιες περιπτώσεις που είναι πιο βαριές και πιο σοβαρές. Για την ήπια μορφή της κατάστασης, μπορεί μόνος του να το ξεπεράσει? Εφόσον το παραδεχτεί, εφόσον υπάρχει ένα υποστηρικτικό δίκτυο δίπλα του, θέλει προσπάθεια και θέλει να είναι σε ήπια μορφή. Έτσι, μην το ξεχνάμε. Λοιπόν, εγώ θα πω, όπως έλεγα και πάντα στις εκπομπές μου, ότι πρέπει να είμαστε πιο θετικοί. Δεν πρέπει να είμαστε απεσιόδοξοι. Ακριβώς. Πρέπει να σταματήσουμε να κάνουμε αρνητικές σκέψεις και να βλέπουμε τα πράγματα από την αρνητική οπτική γωνία. Ακριβώς. Με τις αρνητικές σκέψεις, ένας καταθλιπτικός έχει πάρα πολλές αρνητικές σκέψεις, τα βλέπει όλα μαύρα. Έχει πολύ άσχημη ιδέα για τον εαυτό του, έχει πολύ χαμηλή αυτοεκτίμηση. Ενδεικτικές είναι φράσεις ασθενών που λένε «Συχαίνω με τον εαυτό μου, μισώ τον εαυτό μου». Όλα αυτά πιστεύεις ότι προκαλούνται από τραύματα? Και τα τραύματα. Από άσχημες εμπειρίες? Ναι, παίζουν ρόλο. Από ερωτικές απογοητεύσεις, ναι, και γενικά από τέτοιες καταστάσεις. Πολλά πράγματα παίζουν ρόλο. Μπορεί να παίζουν ρόλο και κάποιες χημικές ουσίες στον εγκέφαλο, όπως η σερωτονίνη, που έχουν να κάνουν με το συναίσθημα. Αλλά φυσικά και τα στρεσογόνα γεγονότα ζωής παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο. Κάποιος θάνατος αγαπημένου, κάποια σημαντική απώλεια. Όλα αυτά προκαλούν κατάθλιψη. Άρα έχει σχέση και με την υγεία. Βεβαίως έχει σχέση και με την υγεία. Και νομίζω είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας ότι σε περίπτωση που δεν είμαστε καλά στην υγεία μας, αμέσως μας παίρνει από κάτω. Ναι, ακριβώς. Είναι ορισμένες ασθένειες που είναι αλληλεπίδραση, είναι φαύλος κύκλος. Δηλαδή, δεν αισθάνομαι καλά, έχω κατάθλιψη, επηρεάστηκα το σώμα μου και έχω μεγαλύτερη ακόμα κατάθλιψη. Κάποιες ασθένειες όπως ο θηροειδής μπορεί να έχουν παθήσει του θηροειδούς αβένα. Επίσης κάποια καρδιαγγειακά. Εμένα το διδακτορικό μου ήταν πάνω στη Στεφανία Νόσο και έχω ασχοληθεί με τη διάθεση και το άγχος και την κατάθλιψη. Η επόμενη μου ερώτηση πάνω σε αυτό το κομμάτι είναι γιατί κάποιοι ζουν στην απομόνωση
θεωρούν ότι το να εκφράσεις τα συναισθήματά σου είναι κάτι κακό, ντρέπονται και έτσι κλείνονται στον εαυτό τους. Αυτό οφείλεται και στην προσωπικότητά τους, στο χαρακτήρα τους. Μπορεί να είναι κλειστοί σαν άνθρωποι. Μπορεί να είχαν κάποιες εμπειρίες οι οποίες είναι αρνητικές και τους έκαναν να κλειστούν ακόμα περισσότερο. Αυτό βέβαια, όπως είπες και εσύ, δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερη κατάθλιψη. Και στις μέρες μας γενικά υπάρχουν απομονωμένες σχέσεις ανθρώπινες. Οι πιο πολλοί μπορεί να επικοινωνούν μέσω του Facebook ή δεν ξέρω και εγώ τι. Καλά είναι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, δεν λέμε. Καλά αλλά, δεν είναι για μένα. Εγώ νομίζω ότι όλα πρέπει να γίνονται με μέτρο. Ναι, η κατάχρηση είναι πάντα κακή. Ναι, ότι καλά είναι και αυτά, απλά σαν την ανθρώπινη επαφή δεν υπάρχει. Ξέρεις τι πιστεύω, ότι τα social media δίνουν ένα βήμα στον άνθρωπο να εκφραστεί εκεί. Ναι. Ενώ τα social media δεν θα σε βοηθήσουν ποτέ. Ναι, είναι πλασματική αυτή η επικοινωνία. Δηλαδή, ο άλλος μπορεί να φοβάται και παρουσιάζεται αλλιώς. Παρουσιάζεται όπως θα ήθελε να είναι και όχι όπως είναι στην πραγματικότητα. Ή θέλει να κερδίσει κάτι άλλο και. Δίνει έναν άλλον ρόλο στον εαυτό του. Ναι, ακριβώς. Παρουσιάζει βασικά το ρόλο που θα ήθελε να είναι. Πιστεύω. Ναι, τον ιδανικό εαυτό. Μπορεί να φοβάται, μπορεί να θέλει να κερδίσει κάτι. Να αντιμετωπίσει κάτι. Ναι, αυτό είναι ένα άλλο θέμα βέβαια για τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Όχι, αλλά παίζουν ρόλο στην κατάθλιψη, πιστεύω. Ναι, διότι οι άνθρωποι που βλέπουν, ας πούμε, έναν άνθρωπο που ανεβάζει συνέχεια ότι περνάει τέλεια, ότι είναι εδώ, ότι είναι εκεί, ίσως τους πιάνει η σκέψη ότι αχ, κοίτα πώς ζει αυτός. Ναι. Και το οποίο μπορεί να είναι και πλασματικό αυτό που ανεβάζει. Πλασματικό, ναι, να μην είναι όντως έτσι. Να μην είναι αληθινό. Είναι εύκολο να ξεκλειδώσεις έναν άνθρωπο. Δεν είναι εύκολο να ξεκλειδώσεις έναν άνθρωπο και μάλιστα όταν δεν το παραδέχεται. Ένας καταθλιπτικός έχει και γνωστικά, πέρα από τις αρνητικές σκέψεις, και γνωστικά έχει κάποια ελλείμματα, δηλαδή η μνήμη του, η προσοχή του μπορεί να μην είναι πολύ καλά, κάποιες γνωστικές λειτουργίες. Επίσης, ένα άλλο πολύ σημαντικό, το οποίο δεν το είπαμε, είναι ότι παραβλάπτεται η καθημερινή λειτουργικότητα με την κατάθλιψη και εκεί καταλαβαίνουμε και τη βαρύτητα. Όταν η καθημερινή λειτουργικότητα παραβλάπτεται σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, δηλαδή δεν μπορεί να πάει καν στη δουλειά του, έτσι, τότε μιλάμε ότι τα πράγματα είναι σοβαρά. Και πρέπει να υπάρξει αντιμετώπιση. Πώς μπορούμε να αποτρέψουμε να φτάσει κάποιος σε αυτό το στάδιο? Δηλαδή αυτό σταδιακά ανεβαίνει, δηλαδή είναι σε ήπια μορφή, ανεβαίνει με ποιο τρόπο αυξάνεται η κατάθλιψη. Η κατάθλιψη ανάλογα. Μπορεί να υπάρχει κάποιο κλητικό γεγονός, μπορεί να υπάρχει κάτι που την προκαλεί. Και είναι να πέφτουν όλα πάνω του. Ναι, ακριβώς. Κάποιος μπορεί να έχει σε μια συγκεκριμένη περίοδο της ζωής του πολλές δυσκολίες. Να απολυθεί από τη δουλειά του, να χωρίσει από τον σύντροφό του, από τη σύντροφό του. Μπορεί να έχει πολλά αρνητικά. Εγώ, σαν Σερέτς Γρηγόρης, πιστεύω ότι η δημιουργία βοηθάει πολύ την κατάθλιψη. Δηλαδή, άμα κάτσεις να ασχοληθείς, να φτιάξεις κάτι, να δεις ότι μπορείς να καταφέρεις να κάνεις πράγματα. Γενικά και στο κέντρο αποκατάστασης που είχαμε πάει και έκανα την πρακτική μου τότε εκεί πέρα, οι άνθρωποι που δημιουργούσαν είχαν περισσότερη αυτοπεποίθηση, παίρνανε λίγο τα πάνω τους. Εργοθεραπεία. Ναι, και μουσικοθεραπεία κάνανε. Ναι, όλα βοηθάνε. Το θέμα είναι τι θέλει ο άλλος να κάνει, γιατί μπορεί να μην μπορεί καν να κάνει και τα απλά. Όταν μιλάμε για κατάθλιψη, μπορεί ο άλλος να μην μπορεί να κάνει εκεί. Δεν παίρνει ευχαρίστηση από τίποτα. Θεωρώ ότι τα κέντρα απασχόλησης βοηθάνε πολύ έτσι ανθρώπους οι οποίοι πάσχουν. Ναι, ακριβώς. Θα ήταν και αυτό μια επιλογή. Να πάνε να ασχοληθούν εκεί πέρα, να ξεπεράσουν τις σκέψεις τους, να δουν και μια άλλη οπτική. Ναι, επίσης και να σου πω και κάτι άλλο που βοηθάει, βέβαια δεν μπορούν να το κάνουν όλοι. Να βοηθάς κάποιον άλλον. Άμα βοηθάς κάποιον άλλον, παίρνεις και εσύ ευχαρίστηση. Εθελοντές. Υπάρχουν κάποιοι εθελοντές. Και εμείς στο κέντρο δημιουργικής απασχόλησης που είμαι εγώ υπεύθυνη, είχαμε κάποιους εθελοντές που βοηθούσαν τα άτομα με αναπηρία. Παίρνεις μεγάλη ευχαρίστηση βοηθώντας τον άλλον. Είναι σημαντικός παράγοντας η αυτοπεποίθηση. Γι' αυτό υπάρχουν όμως οι ειδικοί, οι ψυχολόγοι, για να τους ανεβάζουν την αυτοπεποίθησή τους. Το θέμα είναι να καταλάβετε ότι όντως δεν είστε καλά. Δεν είναι κακό να μην είμαστε καλά. Δεν είναι κακό να βλέπουμε λίγο αρνητικά τα πράγματα, πάντα με σε πλαίσια, έτσι, και να κάνουμε αυτοκριτική στον εαυτό μας. Το θέμα είναι να μην ξεφεύγουμε. Και άμα δείτε ότι συνεχίζεται αυτό το πράγμα, απευθυνθείτε σε έναν ειδικό. Ακριβώς. Κάποια διερεύνηση στην αρχή, κάποιες ερωτήσεις. Κάντε ερωτήσεις στον ειδικό. Δεν είναι απαραίτητα ότι είναι η απόλυτη αυθεντία. Δείτε, σας ταιριάζει. Ο Γιάλο μου είχε πει ότι είναι πολύ σημαντική η σχέση που αναπτύσσεται ανάμεσα στο θεραπευτή και στο θεραπευόμενο. Είναι πιο βασική. Είναι δηλαδή το Α και το Ω η σχέση που αναπτύσσεις με τον ψυχολόγο σου. Αν κάποιος δεν σου ταιριάζει, κάτι δεν σου αρέσει, μπορείς να απευθυνθείς σε κάποιον άλλον. Εμένα συνήθως, Γρηγόρη, να σου πω και αυτό, μου λένε. Σε διάφορα πλαίσια που κινούμε, μου λένε «Αχ, πήγα σε ψυχολόγο, αλλά δεν μου άρεσε γιατί δεν μιλούσε».
Μόνο άκουγε. Δεν μου μιλούσε. Λέω, δεν μπορώ να ξέρω. Εντάξει, μπορεί να μου λένε και ονόματα, ξέρω εγώ, εν πάση περιπτώσει. Δεν μπορώ να ξέρω τι και πώς, αλλά το βασικό, το πρώτο που πρέπει να κάνει ένας ψυχολόγος δεν είναι να σε ακούσει. Ναι. Γι' αυτό δεν πας εκεί, για να σε ακούσει κάποιος. Και άμα τα κρατάτε μέσα σας και τα μαζεύετε όλα αυτά τα αρνητικά, μπορείτε να πάτε να συζητήσετε και με έναν φίλο. Δεν χρειάζεται κάτι θεραπευτικό. Ναι. Απλά βγάλτε τα από μέσα. Ναι, ακριβώς. Μην τα κρατάτε για εσάς. Ακριβώς. Και η παραδοχή, το να παραδεχτούμε ότι έχουμε κάτι, είναι το μισό για τη θεραπεία μας. Έχουμε διανύσει το μισό δρόμο, άμα το παραδεχτούμε. Στο 2019, η βάση της κατάθλιψης νομίζω είναι το οικονομικό πρόβλημα. Ειδικά στην Ελλάδα πάντα, έτσι. Ναι. Πες Πόπη ότι εγώ δεν είμαι καλά οικονομικά. Ναι. Ότι δεν έχω πολλές εναλλακτικές. Ότι πολλές δυνατότητες. Είμαι κλεισμένος γενικά. Και δεν είμαι καλά λόγω αυτού. Ναι. Πώς μπορώ να το διαχειριστώ? Λοιπόν, κοίταξε, ο οικονομικός παράγοντας είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας στη δημιουργία κατάθλιψης. Η οικονομική κρίση έφερε πολλές αλλαγές και φυσικά άλλαξε και τον οικονομικό προϋπολογισμό στα ελληνικά σπίτια. Το θέμα είναι ένας τρόπος είναι να μπορούμε να περνάμε με λιγότερα. Έτσι. Έχουμε συνηθίσει μια χή ζωή, τώρα πρέπει να αλλάξουμε κάποια πράγματα και να μπορούμε να προσαρμοστούμε. Η λέξη προσαρμογή είναι η λέξη κλειδί. Γιατί ένας από τους ορισμούς της νοημοσύνης, να σου πω εδώ, είναι και προσαρμογή. Αυτός που είναι έξυπνος ξέρει και να προσαρμόζεται και να ελύσεται. Πρέπει να έχουμε και μια χύψη αντίληψη των πραγμάτων. Ναι. Επίσης, ένας άλλος τρόπος είναι να βρούμε εναλλακτικές λύσεις, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε άλλο από αυτό που έχουμε συνηθίσει. Πόσοι επιστήμονες ξέρουμε που γίνανε αγρότες, κάναν βιολογικές καλλιέργειες, αφήσαν την επιστήμη τους στα γραφεία τους και βγήκαν στο χωράφι να κάνουν κάτι άλλο. Και κολλάει και με τη δημιουργικότητα εκείνη που έλεγες προηγουμένως εσύ. Είναι και κάτι δημιουργικό αυτό. Ναι, την αυτοπεποίθηση. Ναι, και τονώνει και την αυτοπεποίθηση. Οι άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι τόσο κοινωνικοί, είναι πιο πιθανό να πάθουν κατάθλιψη? Ναι, έχουν πιο πολλές πιθανότητες να πάθουν κατάθλιψη. Υπάρχουν βέβαια μερικοί άνθρωποι οι οποίοι ενδεχομένως τους αρέσει αυτός ο τρόπος ζωής. Βέβαια, σου είπα και προηγουμένως ότι ένα κοινωνικό υποστηρικτικό δίκτυο βοηθάει πάρα πολύ και στην πρόληψη και στην αντιμετώπιση της κατάθλιψης. Σαν ψυχολόγος, Ναι. σου έχει τύχει κάποιο περιστατικό κατάθλιψης? Ναι, μου έχουν τύχει περιστατικά. Θυμάμαι ένα περιστατικό που ήταν με έντονο αυτοκτονικό ιδεασμό, το οποίο ήταν στο σχολείο δεύτερης ευκαιρίας που εργάζομαι πριν από κάποια χρόνια. Ένας άντρας, ένας μαθητής, ο οποίος, βέβαια μη λέμε μαθητής και νομίζει ο κόσμος ότι ήταν μικρό παιδί, ήταν μεγάλος, εκπαίδευση ενηλίκων μιλάμε, στο σχολείο δεύτερης ευκαιρίας. Είχε έντονο αυτοκτονικό ιδεασμό, με περίμενε έξω από το γραφείο με κλάματα, μου είπε ότι θα βάλω τέλος στη ζωή μου, έτσι. Έκλαιγε και μετά δεν ήθελε οι άλλοι να τον δούνε. Μόνο υπάρχει και το απόρριτο του ψυχολόγου, μην το ξεχνάμε αυτό. Καλά, ναι. Οπότε και εκεί εστίασα πιο πολύ, αν θες να σου μιλήσω και λίγο για την αντιμετώπιση, εστίασα πιο πολύ στη σχέση, στο γεγονός ότι ήμουνα σχεδόν κάθε μέρα μαζί του, ενδιαφέρον, πώς είσαι, τι κάνεις, πέρα από τις τεχνικές και όλα τα άλλα τα οποία να μην κουράζουμε τον κόσμο με αυτά. Το πιο βασικό, η σχέση, ενδιαφέρον. Και φυσικά, εντάξει, κάναμε και παραπομπή γιατί ήμασταν σε ένα πλαίσιο συγκεκριμένο και έπρεπε να κάνω παραπομπή και να σπάσω το απόρριτο, εν πάση περιπτώσει, το οποίο τον ενημέρωσα εγώ. Και με μια μικρή φαρμακοθεραπεία, ξέρω δεν συμφωνείς, αλλά στο συγκεκριμένο περιστατικό βοήθησε πάρα πολύ και το ξεπέρασε γρήγορα. Η οικογένεια σε έναν άνθρωπο που πάσχει από κατάθλιψη είναι σημαντικός παράγοντας για να τον βοηθήσει? Ναι, είναι σημαντικός παράγοντας η οικογένεια. Γιατί πολλές φορές δεν είναι κιόλας. Ναι, αυτό θα σου έλεγα. Αρκεί να έχει υποστηρικτικό ρόλο. Όχι το αντίθετο. Καμιά φορά μπορεί να παραβλέπουμε κάποια πράγματα που έχουν να κάνουν με τους δικούς μας. Δηλαδή, εγώ έχω περιστατικά γιατί εγώ κινούμαι στον χώρο της υγείας κάποια χρόνια. Έχω συνεργασίες με διάφορες ειδικότητες γιατρών, με ψυχολόγους, με νευροψυχολόγους και μπορεί κάποιος να μου πει ότι δίπλα μου είχα τον άντρα μου, τη γυναίκα μου και δεν τον πήρα χαμπάρι. Ναι. Δηλαδή, και να είναι ειδικός, να είναι γιατρός. Ίσως καμιά φορά παραβλέπουμε κάποια πράγματα. Λέμε, δεν πειράζει, θα περάσει. Τώρα που είπες άντρας και γυναίκα. Ναι. Και στις σχέσεις, πιστεύω είναι ένα πολύ συχνό φαινόμενο. Ο άντρας, ας πούμε, να μην καταλαβαίνει. Να λέει η γυναίκα, δεν με καταλαβαίνει ο άντρας μου. Ή και το αντιστρόφως ανάλογο, φυσικά. Ναι.
Και εκεί πέρα ξεκινάει έτσι η αρνητική σκέψη, αυτή η μελαγχολία και παίρνει τον κάτω δρόμο. Ναι. Πιστεύω ότι στις ανθρώπινες σχέσεις όλα είναι και θέμα επικοινωνίας. Πόσο επικοινωνείς με τον άλλον. Εγώ πάντα λέω, εκφράστε τα συναισθήματά σας. Μιλήστε. Και πόσο χημεία έχεις στον επικοινωνήσεις. Γιατί δεν γίνεται να επικοινωνούμε και με όλους. Ναι, εννοείται. Απλά όταν είναι ένα ζευγάρι, υποτίθεται ότι μια βασική χημεία την έχει. Για να είναι ζευγάρι. Για να είναι ζευγάρι. Από εκεί και πέρα, εγώ λέω μιλήστε. Μιλήστε ανοιχτά, μιλήστε. Τι σας πειράζει. Μην τα κρατάτε. Πείτε ανοιχτά στον άλλον. Γενικά όμως κάνει καλό η συζήτηση, είτε είναι φίλος είτε είναι οποιοδήποτε που θα κάτσει να σε ακούσει. Είναι πάρα πολύ ωραία ερώτησή σου. Μ' αρέσει αυτή η ερώτησή σου, γιατί μερικοί πιστεύουν, ο κόσμος πιστεύει, υπάρχει μια μερίδα του κόσμου που λέει ότι αχ, δεν θέλω να το συζητάω γιατί θα γίνω χειρότερα. Οπότε το έχω συναντήσει κι εγώ και στα νοσοκομεία αυτά. Δεν είμαι καλά και έλεγε ο γιατρός, συζήτησε το εδώ με την ψυχολόγο μας και να λέει, όχι δεν θέλω γιατί άμα το συζητήσω θα γίνω χειρότερα. Η συζήτηση δεν δημιουργεί προβλήματα. Η συζήτηση τα λύνει τα προβλήματα. Απλά ο κόσμος πιστεύει ότι άμα τα βγάλει και τα συζητάει εκείνη την ώρα επειδή φορτίζεται αρνητικά, πιστεύει ότι θα είναι έτσι. Καμιά φορά καλύτερα να φορτιστούμε για λίγο αρνητικά και να αρχίσουμε σιγά σιγά να το ξεπερνάμε, παρά να τα κρατάμε μέσα μας και να είμαστε αρνητικοί συνέχεια. Και άμα το πρόβλημα έχει μεγαλώσει πολύ και κάποιος θέλει να συζητήσει και είναι τώρα να πάει παλιά και να ξεκινήσει να πιάσει το πρόβλημα από τη ρίζα, είναι όντως λίγο δύσκολο να κάτσεις να το συζητήσεις. Ναι. Αλλά πρέπει. Εσύ τώρα έχεις στο μυαλό σου ίσως κάποιες ψυχοδυναμικές προσεγγίσεις που ξεκινάνε από την παιδική ηλικία κτλ. Ναι, ή όχι. Δηλαδή αυτή η συζήτηση, άμα ξεκινάει έτσι όπως λες από την παιδική σου ηλικία, δεν μπορείς να κάτσεις να την κάνεις με τον καθένα. Ναι, φυσικά, σίγουρα. Και σου λέει τώρα δεν θέλω να το συζητήσω. Ναι. Πού να ξεκινήσω και πού να τελειώσω. Ναι, εντάξει. Απλά δεν ξεκινάμε πάντα από την παιδική ηλικία, ανάλογα και με την προσέγγιση που έχει ο κάθε ψυχολόγος, ο κάθε θεραπευτής. Οι ψυχοδυναμικοί βέβαια δίνουν βάση πιο πολύ και στην παιδική ηλικία. Εγώ στην κατεύθυνση που δουλεύω στη θετική ψυχολογία εστιάζω πιο πολύ στα θετικά που μπορεί να έχει κάποιος και όχι στα αρνητικά. Τι θετικό μπορεί να έχει, οπότε να το αυξήσουμε, να μπορούμε για να έτσι, κυριαρχήσουν πάνω στα αρνητικά, ας το πούμε έτσι. Ναι, αλλά δεν πρέπει να πάρουμε το πρόβλημα από τη ρίζα για να το λύσουμε. Από εκεί πέρα που ξεκινάει, δηλαδή άμα το πιάσουμε από τη μέση, θα λυθεί. Κοίταξε, ανάλογα. Τα παιδικά τραύματα παίζουν ρόλο. Όχι ότι δεν παίζουν. Απλά ενδεχομένως κάποια φορά μπορεί να διωγγώνεται η σημασία τους κάποια στιγμή. Και εντάξει, από την παιδική ηλικία έχει διαμορφώνει το χαρακτήρας μας. Έχουμε προσωπικότητα. Ναι, έχουμε ένα συγκεκριμένο χαρακτήρα με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά προσωπικότητας. Η προσωπικότητα όμως αλλάζει. Δεν μπορεί να μείνει στάσιμη. Διαμορφώνεται. Ναι, φυσικά. Διαμορφώνεται από τις εμπειρίες μας. Αλλάζουμε και εμείς σαν άνθρωποι. Μπορεί να αλλάζουν τα ενδιαφέροντά μας, τα χόμπι μας κτλ. Διαμορφωνόμαστε. Οπότε το να δίνουμε 100% μεγάλη βάση στην παιδική ηλικία τόσο πολύ και να πούμε ότι αχ, εγώ. Καταλαβαίνω τι λες, ναι. Επειδή ένας είχε ένα πολύ άσχημο περιστατικό, θα επηρεάζεται όλη τη ζωή και θα είναι όλη τη ζωή μαύρη. Εγώ δεν συμφωνώ πάνω σε αυτό. Ναι, όμως μπορεί αυτό στο μυαλό του να το έχει κρατήσει. Ναι. Έτσι πάντα χωρίς να το έχει συνειδητοποιήσει, σαν δεύτερη σκέψη και να λειτουργεί βάσει αυτού. Γιατί είμαι σίγουρος για αυτό που σου λέω, ότι η παιδική ηλικία ξεκινάει τον τρόπο σκέψης σου. Ναι, βέβαια. Δεν αντιλέγω πάνω σε αυτό. Είσαι λίγο ψυχοδυναμικός. Θα το χαρακτήριζα. Απλά πιστεύω ότι ίσως δεν έχει και τόσο καταλυτικό ρόλο. Μην ξεχνάμε ότι ο Γιάλομ, ένας πολύ σπουδαίος εν ζωή ψυχοθεραπευτής, έχει δώσει την έμφαση στο εδώ και τώρα. Εδώ και τώρα, τι κάνουμε εδώ και τώρα, πώς μπορούμε να πορευτούμε. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε το παρελθόν. Μπορούμε να αλλάξουμε το παρόν και το μέλλον. Βέβαια, το παρελθόν μας δίνει πληροφορίες που τις χρησιμοποιούμε και στο παρόν και στο μέλλον. Απλά το παρελθόν δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Θέλω μια συμβουλή από σένα προς τον κόσμο και τους ακροατές του Focus FM. Εγώ θα πω κάτι πολύ απλό. Χαμογελάτε. Αυτό που λέω πάντα και σε όλους. Χαμογελάτε, να είστε ευγενικοί. Ένα χαμόγελο ποτέ δεν έβλαψε κανέναν. Το χαμόγελο επιστρέφει σε εμάς. Η ευγένεια επιστρέφει σε εμάς. Δεν είναι ανάγκη να φωνάζουμε και να γκρινιάζουμε το παραμικρό και να μαλώνουμε με το διπλανό μας στο δρόμο και παντού. Γιατί τα βλέπω συνέχεια που κυκλοφορώ στο δρόμο. Ας κρατήσουμε λίγο τα νεύρα μας. Ένα χαμόγελο είναι το βασικό. Καλή συνέχεια, Πόπη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Καλή συνέχεια και σε όλους τους ακροατές του Focus FM 103,6. Ελπίζω να έχετε ένα υπέροχο Σάββατο.